Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βίντεο. Ξέρω έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο. Θα προσπαθήσω να το διορθώσω. Λοιπόν, σήμερα θα ανοίξουμε το Stumble Pass του Stumble Guys και ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Και έχουμε αυτό εδώ το πολύ ωραίο σκηνάκι με φωτιά, πολύ ωραίο. Ωραία. Έχουμε 50 super tokens, 100 super tokens, 10 κομματάκι για τον Ultra Guy και τον ξεκλειδώσαμε. Τέλεια. Ωραία. Παίρνουμε 30 για το Mythic. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ελπίζω να το ξεκλειδώσω. 50 gems. Αυτό εδώ το animation. 50 super token. 10 stumble tokens. Ένα emote. 50 gems. 100 super token. Και άλλο και άλλος χορός, να το πω έτσι. 50 super tokens. 50 gems. 30 κομμάτια για την Ultra Gal. Και καλό σκηνάκι. Άλλα 10 για την Ultra Gal. 100 super token. 100 super tokens. Ένα emote epic. 50 super tokens. 50 gems. 10 stumble tokens. Ένα emote uncommon. 30 για τον Ultra Guy. Εδώ με ξεκλειδώσει όμως. 50 gems. 50 super tokens. 100 super tokens. 10 stumble tokens. 50 gems. 30 κομμάτια για τον Boxerman. Νομίζω έτσι προφέρεται. Έτσι λέγεται. Ένα epic emote. Χορός. 10 stumble tokens. 100 super tokens. 50 gems. 50 super tokens. Ένα epic or better. Για να δούμε τι θα τύχουμε. Ας ελπίσουμε πως θα μας δώσει special. Έστω το legendary. Τέλεια παιδιά. Είχαμε το legendary. Πολύ ωραίο skin. Έχουμε ένα epic emote. Έχουμε ένα rare. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. 10 stumble tokens. 30 κομμάτια για το special. Μακάρι να το ξεκλειδώσουμε αυτό εδώ το σκηνάκι. Είναι πολύ ωραίο. Αυτό εδώ το legendary. Για να περπατάσει είναι κάτι. 50 super token. Ένα epic animation. 100 super tokens. 50 gems. Και λοιπόν είχαμε τον Mad Mister. Νομίζω έτσι λέγεται. Πολύ ωραίο σκηνάκι special. Στο φορέσουμε. Λοιπόν 30 για το Mythic. Έλα να το ξεκλειδώσουμε. Ναι παιδιά, ξεκλειδώσαμε το Mythic. Πολύ ωραίο. Ξεκλειδώσαμε το Mythic. Και το Special Emote. Λοιπόν, πάμε τώρα να ανοίξουμε και από εδώ τα free που έχουμε. Λοιπόν, ας ανοίξουμε πρώτα το Lucky Wheel. Για να δούμε τι θα μας πετύχει. Ένα token. Ένα token. Οκ. Όχι, δεν θα κάνω διαφήμιση. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και τα Classic Wheel. Έχουμε δύο. Το πρώτο. Για να δούμε. Το Common. Όχι, 5 gems. Οκ.
Πάμε να ανοίξουμε και το άλλο ένα που έχουμε. Για να δούμε τι θα τύχουμε. Uncommon. Την έχω, δεν πειράζει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα Stumble Tokens. Πώς μπορούμε να ανοίξουμε? Μπορούμε να ανοίξουμε... ένα μπορούμε, δεν πειράζει. Αρκεί. Λοιπόν, να δούμε τι θα τύχουμε. Το Legendary? Όχι, δεν πειράζει. Μπορούμε να ανοίξουμε άλλο ένα. Να πάμε να δούμε τι θα τύχουμε. Το Epic. Ok, Black Bear. Bear, πώς λέγεται. Δεν τον έχω. Συμπληρώσαμε λίγο ακόμα τη συλλογή μας. Λοιπόν, και πάμε εδώ πέρα στα Super Tokens. Θα ανοίξουμε 10. Πάμε. Λοιπόν, 5 για τον Boxerman. Για να δούμε. 5 για τον Ultra Guy. Ok. Συνεχίζουμε. Για να δούμε. 8 για τον Ultra Guy. Ok. Τώρα θα μας δίνει όλη την ώρα για τον Ultra Guy επειδή τον έχουμε ξεκλειδώσει. Αλλά ας ελπίσουμε ότι θα μας δώσει και το Boxerman. Πάλι για τον Ultra Guy. Ok. Για να δούμε. Το Special. Τέλεια. Έλα, τον Ultra Guy πάλι. Έλα. Mythic Boxerman. Ok. Ελπίζω να τον ολοκληρώσουμε και αυτόν σε αυτό το βίντεο. Και Ultra Guy. Για να δούμε. Το έχω αυτό. Συνεχίζουμε. Το τι είχαμε σήμερα αυτό πάλι. Ok. Πάμε να ανοίξουμε άλλα 10. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας δώσει. Ultra Guy πάλι. Ok. Για να δούμε. Το Special. Όχι, παραλίγο. Για να δούμε. Το Special. Δεν πειράζει. Για να δούμε. Πάλι Ultra Guy. Για να δούμε. Για το Special, ok. Πάμε, συνεχίζουμε. Το Special, τέλεια. Για το Special. Έλα. Ok, δεν πειράζει. Πάμε. Το Special. Ναι. Ελπίζω να το πάρουμε το Special. Είναι πολύ ωραίο skin. Το Boxerman. Ναι. Boxerman, μπερδεύτηκα. Συνεχίζουμε. Πάμε. Boxerman. Λοιπόν, ελπίζω να πάρουμε το Boxerman. Λοιπόν, πάμε άλλα 10. Ελπίζω να τύχουμε το Boxerman. Special, τέλεια. Κοντεύουμε να το πάρουμε κι αυτό. Για να δούμε. Boxerman, τέλεια. Τα πάμε πολύ καλά. Ελπίζω να τον πάρουμε. Όχι, παραλίγο για τον Boxerman. Συνεχίζουμε. Ok, για τον Ultra Guy. $15 για τον Ultra Guy. Να δούμε. Boxerman, τέλεια. Ελπίζω να τον τύχουμε. Δώσουμε και τον Boxerman. Ναι, τον πήραμε. Όχι.
Λίγο ακόμα. Αλλά 3 θέλουμε. Δώσε μου λίγο ακόμα για τον Boxerman. Δώσε το. Ναι! Ναι, επιτέλους. Τον πήραμε. Πήραμε και τον Boxerman. Οκ, Ultra Guy. Τώρα θέλουμε να ολοκληρώσουμε το Special. Οκ, Mythic πάλι. Τέλεια. Πάμε να ανοίξουμε και άλλα 10. Πάμε. Ας για το Special. Δεν πειράζει. Πάμε. Για τον Ultra Guy. Κοντά είμαστε να δείχνουμε το Special. Το Special. Όχι. Πάμε, δώσε μου Special. Το Special. Όχι, το Boxerman. Θέλουμε το Special. Το Special. Όχι. Όχι για τον Ultra Guy. Δώσε μας το Special. Το Special. Τι είχαμε. Δεν το είδα. Τι φάση. Οκ. Για το Special. Τέλεια. Πάμε. Το Special. Όχι. Δεν πειράζει. Για το Mythic. Okay. Το Special. Όχι, για τον Ultra Guy. Για να δούμε. Ultra Guy πάλι. Οκ. Πόσα... Οπα. Τι έγινε. Ας το ξανά βγάλε. Οκ. Πάμε να ανοίξουμε άλλα. Ένα λεπτό. Άλλα 2 νομίζω μπορούμε να ανοίξουμε. Πάμε. Mythic. Οκ. Δώσουμε και το Special. Το Special. Ναι. Τέλεια. Να ανοίξουμε άλλο ένα. Δεν μπορούμε. Δεν πειράζει. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.